Έπεσα σε όλες τις σχολικές εορτές. Και καμιά φορά με φωνάζε και στο κατηχητικό. Λάκη, εδώ. Εδώ παίζουμε άλλου είδους μουσική. Γιατί το μεταλλόφωνο πάει μόνο. Μπαμπά, εγώ λέω τελικά να φύγουμε. Όχι, εργάζεται να κάνουμε να παίξει ένα κομματάκι. Ναι. Μπαμπά, πάμε να φύγουμε. Να μην παίξει ένα κομματάκι. Όχι. Αυτό να παίξει, αυτό να μας παίξει ένα κομματάκι. Έχει δίκιο. Έλα. Μπαμπά. Ας το παιδί, ας το κάτσε. Έλα. Το τραβάει ο οργανισμός του να γίνει ρεζίνη, τώρα θα δεις γελίο. Και η γιαγιά μου μπορεί να παίξει την πίκη για να σε δούμε τώρα σε ένα κανονικό κομμάτι. Καλώς ήμουν. Μόνο καλός, ο καλύτερος. Μπράβο, ρε παπά. Και όχι μόνο αυτό, έτσι που σκάσαν τα κολόπεδα τους άξιζε. Σε ενοχλεί. Γιατί εσένα με ενοχλεί, που καθόταν και γελάγανε. Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω πως τον βλέπεις. Μπα. Δεν το σκέφτεσαι. Έλα να κάτσω. Έλα. Μην το σκέφτεσαι. Θέλω να πω τώρα που είστε και στην ίδια τάξη. Ναι, το έχω ξεπεράσει αυτό βασικά. Μην το σκέφτεσαι, κοριτσάκι μου. Γιατί μετά αρχίζεις και θυμάσαι αυτά που λέγατε, αυτά που κάνατε. Και τώρα που σε λαρείς με την ξαδέρφη σου, είναι ακόμη χειρότερα. Γι' αυτό σου λέω, μην τα σκέφτεσαι. Δεν τα σκέφτομαι, εσύ μου τα θυμίσεις. Ναι. Αλλά έτσι μου έρωτας. Πονάει. Το χειρότερο δεν είναι αυτό. Τον βλέπω κάθε μέρα στην τάξη ή που κάνει παρέα μου αυτή τη Σοφία. Το χειρότερο ξέρεις ποιο είναι. Τα Σαββατοκύριακα που μένω μόνη μου στο σπίτι και σκέφτομαι, μου τη βαράει. Και εμένα μου τη να πω μια εκδρομή. Εκδρομή, με καμιά φίλη σου πάλι. Όχι βέβαια, κάπου να φύγω για λίγο, να ξεχαστώ πραγματικά. Ξέρεις τι σκέφτομαι καμιά φορά. Μήπως να πήγαινα κανένα Σαββατοκύριακο στο σπίτι της Μελίνας. Με το ωραίο σπίτι, με την πισίνα, να έχω κάποιον άνθρωπο να μιλάω. Ναι, η Μελίνα είναι καλή. Να πάμε, ρε παπά. Όχι, παιδί μου, τι είναι αυτά που λες τώρα. Τι είναι το σπίτι της Μελίνας, ξενοδοχείο. Καλά, εγώ το λέω και για να εξυπηρετήσω εσένα. Ξέρεις, να δούμε ποιος μπαίνει στο σπίτι της, ποιος βγαίνει από το σπίτι της, με ποιον μιλάει, του λέει τηλέφωνο. Ξέρεις, γενικά παρακολούθηση. Αυτό αποκλείεται. Έλα μου, ρε παπά. Όχι. Παρακαλώ. Λάκη, μια καλή